Χρυσάνθη Νικολάου και Άγγελος Κυπριανίδης. Η Χρυσάνθη είναι 10 ετών και άρχισε μαθήματα μπαλέτου όταν ήταν 3 ετών. Ο Άγγελος Κυπριανίδης είναι 12 ετών και είναι το χορευτικό της τέρι. Και οι δύο γεννημένοι στη Λευκοσία είναι έτοιμοι να καταπλήξουν το κοινό. Έχω εδώ τη Χρυσάνθη και τον Άγγελο. Και τον Άγγελο. Καλώς τα παιδιά. Είναι το ζευγαράκι στο χορό. Είστε φίλοι? Ναι, είμαστε φίλοι. Δεν έχετε κάποια συγγένεια? Όχι. Όχι. Και η φιλία συγγένεια είναι. Ενίοτε. Σωστό. Τι θα μας χορέψετε? Θα σας χορέψουμε κλασικό μπαλέτο, μοντέρνο, hip hop και breakdance. Όλα μαζί. Τέλεια. Δηλαδή, Όλα. μας σερβίρετε ποικιλία σήμερα. Άντε να δούμε. Είναι μπουφέ. Ωραία. Καλή επιτυχία. Μπράβο! Τι χορευτές είστε εσείς. Μας αφήσατε Πες το. μαγεμένους πάνω σας. Δεν πήραμε τα μάτια μας από πάνω σας. Μπράβο σας, καταπληκτική από ενέργεια, από κίνηση. Αναστασία, νομίζω εσύ... Εγώ, Σαν ειδική του χορού. σαν ειδική. Πού πάει? Τι Δεν θα ξέρω, μια κάνεις? φύγη, Αναστασία μου φεύγεις πατώνα και τελειώσαμε. Έφυγες, αν τρέπεσαι να χορεύεις μπροστά στα μωρά. Καλύτερα από σένα. Μετά από αυτό το χορό που είδες φεύγεις? Επειδή μιλάμε πάρα πολύ, ναι. Πού πάει? Τι κάνεις? Αυτό. Γύρισε καλά να βλέπουμε τι κάνεις. Αυτό είναι, υποτίθεται, το χρυσό εισιτήριο για τα live. Δεν είναι και πολύ χρυσό, βέβαια. Εγώ σας ευχαριστώ που ήρθατε και μας κάνατε να μείνουμε με ανοιχτό το στόμα. Συγχαρητήρια. Εξαιρετική. Α, τώρα Λοιπόν, κατάλαβα που για πάει. να το εξηγήσουμε λίγο, για να δείτε αν κατάλαβα κι εγώ δηλαδή. Με αυτό το χρυσό εισιτήριο που έδωσες, τα παιδιά ξέρουν από τώρα ότι θα είναι μαζί μας στα live. Μπράβο σας! Έλα! Να Μπράβο! Μα πήραν και το πρώτο, να ξέρεις, έτσι. Το πρώτο απ' Είναι το όλα. πρώτο. Είναι μοναδική. Ναι. Κοίτα, τα παιδάκια ήταν πραγματικά πολύ συγχρονισμένα, καλοδουλεμένα. Καλά, εσύ, θύμισε μου το όνομά σου, αγάπη μου. Χρυσάνθη μου, είσαι εξαιρετική χορεύτρια. Ευχαριστώ. Έχεις πάρα πολύ μέλλον. Και ο Άγγελος Άγγελος, και Χρυσάνθη. εξαιρετικός παρτενέρ, στέκει δίπλα στην τάμα του. Ναι, Σε κοιτάω, βεβαίως, Αναστασία θα μου, και καθίσεις. περιμένω να μου πεις γιατί επέλεξες να δώσεις αυτό στο ζευγαράκι μας αυτό το χρυσό εισιτήριο. Επέλεξα να δώσω σε αυτό το ζευγαράκι το εισιτήριο γιατί με κέρδισε από την πρώτη στιγμή. Ύφος, τεχνική, ενέργεια,
Τι άλλο θέλω. Μπράβο. Και ταλέντο, μπόλικο ταλέντο. Έλα, Χρυσάνθη μου, μισό λεπτό. Έλα, φέρ το γράφει όνομα πάνω. Γράφει. Θέλω να το Να κάνει. εξηγήσουμε. Συγγνώμη, Θέλω να το κάνει.